εγώ είμαι ο Τρου. Εγώ ξέρω πως τα ξωτικά είναι χαρούμενα. Ναι, αλλά εγώ δεν είμαι χαρούμενος. Δείχνει λίγο στεναχωρημένος. Είσαι στεναχωρημένος? Είχα ακούσει ότι μπορεί να συμβεί και αυτό, αλλά πίστευα ότι θα συνέβαινε σε μένα. Τι συνέβη, τι έπαθες? Να, έχασα τη χαρά μου. Έχασες τη χαρά σου? Μήπως είναι στην κούτα με τα στολίδια? Μήπως είναι στην κούτα με τα στολίδια? Όχι. Μήπως είναι κάτω από το μαξιλάρι σου? Μήπως είναι κάτω από το μαξιλάρι μου? Όχι. Μήπως έχεις μεγαλώσει? Όχι. Μήπως κάποιος σου την έκλεψε? Μήπως κάποιος μου την έκλεψε? Κάποιος σου την έκλεψε? Όχι. Πήγαινε πάνω κάτω. Καθότανε. Σηκωνότανε. Ξανακαθότανε. Ξανασηκωνότανε. Σκεφτότανε. Σκεφτόταν από τη δεξιά πλευρά. Σκεφτόταν από την αριστερή πλευρά. Τίποτα. Είχε χάσει κάποια πάντα. Και τώρα, χωρίς τη χαρά μου, Χωρίς τη χαρά σου δεν μπορεί να μπει κανένα ξωτικό μέσα στο εργαστήριο του Άγιου Βασίλη. Πρέπει οπωσδήποτε να βρούμε τη χαρά σου.